Καλησπέρα. Πέμπτη σήμερα, χειμερινή. Έχουμε έρθει με δύο νέες συνταγές και σήμερα και πάμε να δούμε την πρώτη. Για πρώτη συνταγή σας έχω φέρει να κάνουμε κρέπες. Κρέπες αλμυρές, τις οποίες θα τις γεμίσουμε με αλαντικά και τυριά και θα τις βάλουμε στο πυρέξ και θα τις ψήσουμε στο φούρνο. Για το λόγο αυτό θα χρειαστούμε για τη ζύμη, για τις κρέπες μας, μία κούπα αλεύρι, μία κούπα γάλα, τρία μεγάλα αυγά, ζάχαρη, αλάτι, καθώς και ένα σφινάκι κονιάκ που είναι το μυστικό. Απλή η διαδικασία, θα το δείτε αυτή τη στιγμή πώς γίνεται και για τη γέμιση θα χρειαστούμε ζαμπόν, τυρί, τυρί τριμμένο, 200 ml κρέμα γάλακτος, ένα φλιτζάνι γάλα, καθώς και λίγο μοσχοκάριδο το οποίο θα το τρίψουμε από πάνω. Πάμε όμως να δούμε τα υλικά και ερχόμαστε πάλι. Επιστρέψαμε λοιπόν, έχω φέρει ένα μεγάλο μεταλλικό μπολ για να κάνουμε τη ζύμη από τις κρέπες μας, καθώς και το μίξερ χυρός που θα το χρησιμοποιήσω για τις κρέπες μου. Αν δεν έχετε μίξερ χυρός, η διαδικασία της ζύμης της κρέπας γίνεται και με τον αυγοδάρτη, με το σύρμα που λέμε. Σε ένα μπολ θα προσθέσουμε όλα τα υλικά, αρχίζοντας από το αλεύρι. Προσθέτω μία κούπα αλεύρι, μία κούπα γάλα, πλήρες γάλα, αλεύρι για όλες τις χρήσεις από τους μήλους Καπλανίδη, τρία αυγουλάκια με γάλα, ένα σφινάκι κονιάκ, το οποίο δεν το έγραψα στη συνταγή, το προσθέτω τώρα, έτσι επειδή θα κάνουμε αλμυρή συνταγή, θα κάνει ωραία αντίθεση το κονιάκ με τις κρέπες μας, λίγη ζαχαρίτσα, καθώς και λίγο αλατάκι, αλάτι Αιγαίο. Πολύ ωραία και ερχόμαστε και χτυπάμε, είτε με το μίξερ χυρός, είτε με τον αυγοδάρτη. Στο σημείο αυτό να πω ότι ανακατεύω κυκλικά το χέρι μου και με το άλλο χέρι μου κουνάω κυκλικά και τον μπολ μου, προκειμένου ό,τι μένει στα τυχώματα να μπορεί το μίξερ να το πάρει. Και ενδεχομένως να χρειαστεί να πλαγιάσουμε και λίγο τον μπολ για να πάρουμε ακριβώς όλο το μείγμα. Πολύ ωραία. Αυτή είναι η διαδικασία. Αυτά τα αφήνουμε στην άκρη γιατί δεν θα τα χρειαστούμε. Και στο σημείο αυτό θα βάλουμε το μείγμα μας για μισή ωρίτσα το λιγότερο στο ψυγείο. Αλλά εγώ για λόγους ταχύτητας έχω κάνει ένα δεύτερο μείγμα, το οποίο το έχω έτοιμο εδώ. Αυτό το μείγμα έχει κάτσει περίπου 1-2 ωρίτσες, οπότε είναι έτοιμο για να έρθουμε και να το δουλέψουμε. Είναι απαραίτητο για τις κρέπες, για τη ζύμη, το μείγμα να κάτσει έστω μισή ωρίτσα. Δένουν τα υλικά και γίνονται ωραίες και ομοιόμορφες οι κρέπες μας. Πάω τα υλικά που δεν θα χρειαστώ άλλο πίσω, ό,τι έχω χρησιμοποιήσει και δεν θα το χρειαστώ, εδώ πέρα.
και μου μένουν τα υλικά που θα χρησιμοποιήσω μετά στη γέμιση. Αλλά τώρα θα ξεκινήσουμε πρώτα απ' όλα να παρασκευάζουμε τις κρέπες μας. Θα χρειαστούμε ένα πιατάκι για να τις βάζουμε, τη σπάτουλα της ζαχαροπλαστικής, τη λεγόμενη Μαρίζ. Θα ραντίσουμε ελάχιστα με βουτυράκι ένα αντικολλητικό τηγανάκι μικρό και θα έρθουμε με κουτάλα τη σούπας τη μεγάλη να κάνουμε τις κρέπες μας. Στην αρχή θα έχουμε δυνατή φωτιά, τώρα αυτή τη στιγμή για να πάρει καλή θερμοκρασία το σκεύος μου το έχω στο 9, αλλά στην πορεία θα το χαμηλώσουμε, θα το ανεβάζουμε ανάμεσα σε 7, 8, 6, εκεί πέρα. Αν βλέπουμε ότι μαυρίζουν γρήγορα οι κρεπούλες, θα το χαμηλώσουμε λίγο. Αν αργούν να μαυρίσουν, θα το δυναμώσουμε. Ανάλογα. Τώρα προς το παρόν ξεκινάμε με δυνατή θερμοκρασία. Και ερχόμαστε και ξεκινάμε με την πρώτη. Δυνατή θερμοκρασία και κουνάμε το τηγανάκι μας ελαφρώς κυκλικά. Η πρώτη θα βγει λίγο πιο ατιμέλητη ας πούμε, είναι χαρακτηριστικό από τις κρέπες, πάντα η πρώτη, άντε και η δεύτερη, να μην βγαίνουν τόσο ομοιόμορφες. Αλλά από τη δεύτερη και μετά θα δείτε ότι πολύ εύκολα και ωραία θα μπορέσετε να τις κάνετε. Η διαδικασία είναι πολύ απλή. Θα κάνουμε αρκετές κρεπούλες σε αυτό το μέγεθος που έχει το μικρό αντικολλητικό τηγανάκι. Θα τις αφήσουμε στην άκρη δίπλα και θα γεμίσουμε με τα αλαντικά και τα τυριά. Θα τις τυλίξουμε, θα τις κάνουμε ρολάκια και θα βάλουμε τα ρολάκια αυτά στο πυρέξ μας. Όπου θα προσθέσουμε και τα υπόλοιπα υλικά και θα το ψήσουμε και θα γίνει ένα εξαιρετικό κέρασμα για μικρούς και μεγάλους. Τώρα επειδή είναι η πρώτη κρέπα, αργεί λίγο, αλλά ήδη όπως φαίνεται έχει αρχίσει και βγάζει ατμούς και κάνει φυσαλίδες πάνω. Όταν δημιουργούνται αυτές οι φυσαλίδες, μας ειδοποιεί ότι μπορούμε σιγά σιγά να τη γυρίσουμε. Είμαστε έτοιμοι με τη σπάτουλα της ζαχαροπλαστικής, τη λεγόμενη Μαρίζ. Ξεκολλάω πρώτα λίγο γύρω-γύρω. Η πρώτη είπαμε είναι που θα βγει λίγο πιο ατιμέλτη ας πούμε. Δεν πειράζει. Τώρα εδώ λίγο βλέπω έχει κολλήσει, δεν είναι καλά αντικολλητικό το τηγανάκι μου. Αλλά δεν πειράζει. Αν είμαστε έτοιμοι στο σημείο αυτό ας περάσουμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε. Επιστρέψαμε, συμβαίνουν αυτά, δεν ήταν ιδανικό το τηγανάκι το οποίο ξεκίνησα, πήρα όμως επόμενο, το οποίο είναι κανονικά αντικολλητικό και με πολύ ευκολία προχωράω στη διαδικασία με τις κρέπες μου. Η αλήθεια είναι πως πρέπει να είναι αντικολλητικό το σκεύος, αυτή είναι η διαδικασία. Το μόνο που θέλει είναι να είναι τεφάλ το σκεύος μας. Κατά τα άλλα θα δείτε, ειλικρινά είναι πάρα πολύ απλό και εύκολο, ήδη έχω κάνει 2, και θα προχωρήσουμε και με τις επόμενες. Είναι βασικό το σκεύος που θα τις κάνουμε τις κρέπες μας να είναι αντικολλητικό. Για τον λόγο αυτό υπάρχουν και ειδικές κρεπιέρες, αλλά πολύ εύκολα και στο τηγανάκι μπορούμε να κάνουμε ακριβώς την ίδια διαδικασία. Εδώ πέρα προχωράμε, έχω ήδη κάνει 2, που θα τις γεμίσουμε και θα τις βάλουμε στο πυρέξ μας. Έχω χαμηλώσει ελαφρώς τη φωτιά, πριν ήταν στο 9 και ήταν αρκετά δυνατά. Επειδή οι κρέπες μας πρόκειται να ξαναψηθούν στο πυρέξ, στο φούρνο, θέλουμε να είναι νοπές, όχι πολύ καλά ψημένες. Ορίστε, αυτή ψήθηκε λίγο παραπάνω, χαμηλώνουμε και άλλο τη φωτιά μας. Στο 7. 6, 7, 8, εκεί θα ανεβάζουμε, θα κατεβάζουμε. Πολύ ωραία. Προχωράμε, η ίδια διαδικασία, σμπρώχνουμε ελαφρώς το σκεύος, να καλύψει την επιφάνεια ολόκληρη, πολύ ωραία και είμαστε σε ετοιμότητα με τη σπάτουλα της ζαχαροπλαστικής, ξεκολλάμε πρώτα γύρω-γύρω τα τυχώματα και μετά αναποδογυρίζουμε. Πολύ ωραία. Εδώ
τραβάω από τη φωτιά γιατί αντιλαμβάνομαι ότι είναι δυνατή η φωτιά μου. Ξεκολλάω από τα τυχώματα και έρχομαι και γυρίζω. Εδώ, η ίδια διαδικασία. Κουνάμε το σκεύος, θέλουμε να καλύψουμε όλη την επιφάνεια. Πολύ ωραία. Σε περίπτωση που έχει κομματάκια, προεξοχές, λίγο μπορεί να τρέξει, δεν μας πειράζει. Θα τα κάνουμε ρολάκια. Και αυτά τα ρολάκια δεν θα τα βάλουμε ολόκληρα στο πυρέ. Στην αρχή θα τα τοποθετήσουμε ολόκληρα, αλλά στη συνέχεια θα τα κόψουμε. Την κάθε κρεπούλα τρία κομματάκια για να είναι κάπως μπουκίτσες. Θέλουμε. Οπότε... και να είναι λίγο πιο ακαθόριστο το σχήμα του, δεν μας πειράζει καθόλου. Τώρα που έχει πάρει μπρος η διαδικασία, γίνονται πάρα πολύ εύκολα οι κρέπες μας. Η πρώτη είναι η πιο δύσκολη, που λίγο διαλύεται, λίγο βγαίνει πιο ακαθόριστο το σχήμα της, αλλά μετά οι επόμενες, πολύ απλά και ωραία. Πόσες έχουμε κάνει? Θα χρειαστούμε 5 με 7 για το πυρέξ το γυάλινο. 5 και έχω και την έκτη εδώ πέρα. Αποσύρω λίγο από τη φωτιά γιατί νιώθω την ένταση. Πολύ ωραία. Δεν πειράζει, λίγο πατήθηκε αυτή. Είπαμε, πρέπει να έχουμε ιδανικά το τεφάλ, το αντικολλητικό, το κλασικό. Και αν βγει άλλη μία τελευταία, αυτή θα είναι λίγο πιο μικρούλα, δεν μας πειράζει. Όπως είπαμε, θα τις βάλουμε στο πυρέξ και θα τις κόψουμε σε μπουκίτσες. Λίγο πιο ακαθόριστο το σχήμα του, δεν μας πειράζει. Χαμηλώνω κι άλλο τη φωτιά γιατί αυτή είναι ακόμα πιο μικρή. Θα ψηθεί και πιο γρήγορα. Εδώ. Με πέδεψε λίγο το σκεύος, δεν πειράζει. Επιφυλάσσομαι να ξανακάνω κρεπούλες με ιδανικό τηγανάκι τεφάλ. Στο καλό της τώρα. Λίγο βουτυράκι ίσως βοηθούσε. Δεν πειράζει. Θα τη βγάλω όμως και αυτή και θα τη γεμίσω γιατί η γεύση είναι εκεί, η νοστιμιά είναι εκεί. Αυτό έχει τελειώσει, δεν θα το χρειαστούμε άλλο. Πολύ ωραία. Έχω ήδη βουτυρώσει το πυρέξ μου. Θα το βάλω λίγο επιπλέον βουτυράκι. Έχω λιώσει βούτυρο και με το πινελάκι ελαφρώς θα απαλείψω. Σβήνουμε το μάτι μας για τις κρέπες, δεν θα χρειαστούμε άλλο. Γυρνάμε από την ανάποδη και ξεκινάμε. Μία φετούλα σαλαμάκι, μία φετούλα κασεράκι. Και ερχόμαστε και τυλίγουμε. Μία φετούλα σαλαμάκι, μία φετούλα κασεράκι. Και ερχόμαστε και τυλίγουμε. Η ίδια διαδικασία. Πολύ ωραία. Θα τις βάλω όλες προς τη μία μεριά. Εδώ. Εδώ τυλίγουμε. Φετούλα σαλαμάκι, φετούλα κασεράκι. Πολύ ωραία. Εδώ πέρα, σαλαμάκι, κασεράκι, τύλιγμα. Και αυτή που μας βγήκε
Πιο στραβή, δεν πειράζει και αυτή θα τη χρησιμοποιήσουμε, όλες θα τις αξιοποιήσουμε, γιατί όπως είπαμε η γεύση είναι εδώ. Πολύ ωραία. Ιδανικά θα θέλαμε άλλη μία για να καλύψουμε όλο το πυρέξ, αλλά όπως είπαμε θα τη σκόψουμε. Προτού προσθέσουμε οτιδήποτε, ερχόμαστε και κόβουμε τις κρεπούλες μας, την κάθε κρεπούλα στα τρία. Θα δείτε ότι και οι μπουκίτσες που δεν έχουν αλαντικό ή τυρί, έχουν εξίσου πολύ νοστιμιά, γιατί η ζύμη της κρέπας είναι από μόνη της πολύ νόστιμη. Ερχόμαστε με ένα μαχαιράκι, δεν κόβουμε τελείως, χαράζουμε ελαφρώς. Και στο σημείο αυτό, ερχόμαστε και προσθέτουμε, θα προσθέσουμε το γάλα μαζί με την κρέμα γάλακτος, τριμμένο τυράκι, ό,τι σας αρέσει, εγώ για σήμερα έχω φέρει εδώ κέφαλο τύρι. Αλλά πρώτα θα βάλουμε όλα μας τα υλικά σε ένα μπολ, την κρέμα γάλακτος, το φλιτζάνι με το γάλα, αλάτι, αλάτι Αιγαίο, όχι πολύ αλατάκι γιατί έχουν και τα αλαντικά και τα τυριά, οπότε θα προσθέσουμε και από πάνω τυράκι, δεν θέλουμε πάρα πολύ, και λίγο τριμμένο μοσχοκάριδο που του πάει πάρα πολύ με το ζαμπόν. Ίσα ίσα για το άρωμα. Θα ανακατέψουμε ελαφρώς. Και θα περιχύσουμε το μείγμα αυτό με το μείγμα αυτό τις κρέπες μας. Πολύ ωραία. Και θα έρθουμε και θα ραντίσουμε από πάνω με τριμμένο τυράκι. Κεφαλοτύρι έχω φέρει εγώ. Μπορείτε και μίξ τυριών άνετα να βάλετε, αν το προτιμάτε. Παρμεζάνα, άμα σας αρέσει, μοτσαρέλα, τυριά που λιώνουνε. Πολύ ωραία. Θέλουμε το κασεράκι. Θα μας γκρατινάρει από πάνω και θα δώσει και το τραγανό στοιχείο στο φαγητό μας. Βόλικο τυράκι. Πολύ ωραία και είμαστε έτοιμοι για φούρνο. Έχω προθερμάνει το φούρνο μου στους 175 βαθμούς στον αέρα και θα ψήσουμε για 30 με 35 λεπτάκια. Πολύ ωραία. Στους 175. Στο σημείο αυτό θα περάσουμε σε ένα σύντομο διάλειμμα και επιστρέφουμε. Επιστρέψαμε, οι κρέπες μας είναι στο φούρνο και ψήνονται και πάμε να δούμε τους χορηγούς μας. Και σήμερα μαζί μας είναι το αλάτι, αλάτι Αιγαίο, αλάτι ψηλό, αλάτι χοντρό, αλάτι σε κόκκους, κάνει τα φαγητά για τη ζωή μας πιο νόστιμα. Επίσης μαζί μας και σήμερα είναι η εταιρεία Τυρολέζα, με ρύζια και όσπρια, καθώς και μεγάλη ποικιλία σε έτοιμα γεύματα, όπως παραδείγματος χάρη κουσκούς μανιταριών ή ριζότο λαχανικών, αλλά και πολύ μεγάλη ποικιλία. Και σήμερα μαζί μας επίσης η Μίλη Καπλανίδη με μεγάλη ποικιλία σε άλευρα, αλεύρι για όλες τις χρήσεις, αλεύρι φαρίνα που φουσκώνει μόνο του, αλεύρι ειδικό για τσουρέκι, αλεύρι καλαμποκιού και πολύ μεγάλη ποικιλία. Επίσης και σήμερα μαζί μας στη Μαραγκουδάκη 6 το κατάστημα Διάνα με είδη οικιακής χρήσης, πλαστικά, χαρτικά, πάνες ελιλίκων και τα πάντα για το σπίτι, Μαραγκουδάκη 6 στο κατάστημα Διάνα. Και στο σημείο αυτό να περάσουμε στην αγαπημένη μου απογευματινή συνήθεια, τον ελληνικό καφέ από τα καφεκοπτία Αλευρά. Εξαιρετικός καφές, πλούσιο σε αρώματα, έντονη γεύση, ιδανικός για εσάς που σας αρέσει να απολαμβάνετε τον ελληνικό, τον κλασικό, τον μονό. Επίσης στα καφεκοπτία Αλευρά θα βρείτε μεγάλη ποικιλία σε γλυκά του κουταλιού και είδη ζαχαροπλαστικής, τα πάντα για το γλυκό και το σπίτι, ό,τι θέλετε για είδη ζαχαροπλαστικής στο καφεκοπτίο Αλευρά και τον πολύ ωραίο ελληνικό καφέ Αλευρά. Στην καρδιά της πόλης.
και ερχόμαστε με τη δεύτερη συνταγή μας. Όπως είπαμε, οι κρέπες μας είναι στο φούρνο και ψήνονται και για δεύτερη συνταγή σας έχω φέρει ένα ορεκτικό, ας πούμε. Είναι κάτι που το τρώμε όλοι και είναι πάρα πολύ συχνά στις γεύσεις μας, απλά θα σας το παρουσιάσω με έναν διαφορετικό τρόπο και ίσως και λίγο και πιο επίσημο που μπορείτε να το σερβίρετε και να το προσφέρετε και σε καλεσμένους. Θα κάνουμε καναπεδάκια αγγουριού με τόνο. Για το λόγο αυτό θα χρειαστούμε ένα αγγούρι, μία κονσέρβα τόνο σε νερό, λίγο καλαμπόκι, 1-2 φρέσκα κρεμμυδάκια και θα κάνουμε τη δική μας σπιτική μαγιονέζα. Για τη μαγιονέζα θα χρειαστούμε 2 αυγά, μία κουταλίτσα της σούπας του γλυκού μουστάρδα, λίγο ξύδι, μισό λεμόνι το χυμό του, λίγη ζάχαρη, αλάτι και αραβοσιτέλαιο ή ηλιέλαιο, ό,τι σας αρέσει. Εγώ προτιμώ το αραβοσιτέλαιο, οπότε χρησιμοποιώ αραβοσιτέλαιο και λίγο πιπεράκι. Θα δώσουμε γεύση στην μαγιονέζα μας. Ξεκινάμε τη διαδικασία. Το μπλεντεράκι είναι το κλασικό, το οικιακό που έχουμε όλοι στο σπίτι. Είναι καθαρό και στεγνό, δεν έχει καμία υγρασία ή κάτι άλλο και ξεκινάω προσθέτοντας κατευθείαν τα 2 μου αυγουλάκια. Στη συνέχεια, μία κουταλιά του γλυκού μουστάρδα. Πολύ ωραία. Το χυμό από μισό λεμόνι. Όμως δεν θα το προσθέσω κατευθείαν όλο, θα δοκιμάσω και μετά αν χρειάζεται θα το προσθέσω. Μία κουταλιά του γλυκού ξύδι. Ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη, αλάτι Αιγαίο, καθώς και πιπέρι. Πολύ ωραία. Αφήνω το ξύδι και το λεμόνι εδώ, καθώς και το αλάτι και τη ζάχαρη σε περίπτωση που χρειαστεί να προσθέσω αφού δοκιμάσω. Και ερχόμαστε, χωρίς να προσθέσουμε ακόμα το λάδι, να χτυπήσουμε πρώτα τα υλικά μόνα τους. Πολύ ωραία. Και ξεκινάμε να προσθέτουμε το αραβοσιτέλαιο ή ηλιέλαιο. Ό,τι σας αρέσει και ό,τι προτιμάτε. Με ελαιόλαδο μόνο δεν γίνεται, γίνεται πιο βαριά. Ελέγχουμε τη ρευστότητά της, είναι πολύ ρευστή, οπότε σίγουρα θα χρειαστεί να ξαναπροσθέσουμε λάδι και ξαναχτυπάμε. Ελέγχουμε τη ρευστότητα, είναι πολύ σφιχτή, έχει καλή ρευστότητα και έρχομαι με ένα κουταλάκι να δοκιμάσω. Θα ήθελα λίγο ακόμα, πολύ λίγο, στη μύτη ζαχαρίτσα και λίγο λεμονάκι, θα το πάρει όλο τελικά, το μισό λεμονάκι. Θα βάλω και λίγο λάδι για να σφίξει επιπλέον. Από αλάτι είμαι πολύ καλά, δεν χρειάζεται να προσθέσω αλάτι και χτυπάω τελευταία φορά. Πολύ ωραία, έχει σφίξει, είναι εντάξει η μαγιονέζα μας και θα τη βάλουμε για λίγο στο ψυγείο μέχρι να προχωρήσουμε με τη συνταγή μας. Όσο κάθεται θα σφίγγει. Αυτό που θέλουμε είναι να σφίξει για να μας βοηθήσει με τη γέμιση που θέλουμε να κάνουμε. Οπότε είμαστε εδώ. Αυτά που δεν θα τα χρειαστούμε άλλο θα τα πάω στην άκρη. Πολύ ωραία. Και στο σημείο αυτό πάμε να δούμε την κάρτα με τα υλικά και επιστρέφουμε.
επιστρέψαμε λοιπόν. Έχουμε τη μαγιονέζα μας στο ψυγείο και πάμε να δούμε την υπόλοιπη διαδικασία. Έχω προχωρήσει και έχω κάνει εγώ κάποια αγκουράκια ήδη με τον τρόπο που τα θέλω. Κόβουμε ένα μεγάλο αγκούρι σε δύο δάχτυλα κομματάκια, μπουκίτσες. Και ερχόμαστε με το εργαλείο αυτό, το οποίο λέγεται παριζιέν. Έχει δύο μπαλάκια και είναι κοφτερά, ούτως ώστε αυτό μας βοηθάει να μπορούμε να αδειάζουμε είτε κολοκυθάκια, μα θέλουμε να κάνουμε κολοκυθάκια και εμείς τα αυγολέμονο, είτε καλή ώρα το αγκούρι. Είναι εργαλείο μαγειρικό. Μπορούμε να το κάνουμε και με αυτό. Αν δεν έχουμε τέτοιο, μπορούμε και με το αγκουράκι, με το κουταλάκι της κουζίνας. Να έρθουμε, να αφαιρέσουμε το εσωτερικό με ένα κλασικό κουταλάκι της κουζίνας ή αλλιώς με το εργαλείο το παριζιέν. Ερχόμαστε, αδειάζουμε τα σποράκια του ουσιαστικά για να μπορούμε να τα γεμίσουμε. Το παριζιέν, αυτό το ειδικό εργαλείο που είναι για αυτή τη δουλειά, βοηθάει πάρα πολύ, αλλά σε περίπτωση που δεν υπάρχει, δεν χρειάζεται να αγοράσουμε αυτό το ειδικό εργαλείο μόνο για αυτή τη δουλειά, αλλά μπορούμε να κάνουμε την ίδια ακριβώς διαδικασία και με το κουταλάκι του γλυκού. Φυσικά το εργαλείο είναι ειδικό, είναι πιο κοφτερό, οπότε μας βοηθάει. Αλλά αν δεν το έχουμε, πάλι μπορούμε να κάνουμε τη συνταγή και τη διαδικασία με ένα κουταλάκι. Πολύ ωραία. Θα τοποθετούμε έτσι όμορφα, προκειμένου έχουμε κάνει τώρα μια κοιλότητα μέσα στο αγκουράκι. Παράλληλα, από την πίσω μεριά είναι κανονικό και μέσα μπορούμε να βάλουμε, να το γεμίσουμε με ό,τι μας αρέσει. Εγώ για σήμερα έφερα να το γεμίσουμε με τόνο. Έφερα κονσέρβα τόνου. Βάζουμε αρχικά σε ένα ωραίο πιατάκι τον τόνο μας. 2-3 κουταλιές καλαμπόκι. Πολύ ωραία. Καθώς και ένα φρέσκο κρεμμυδάκι ψιλοκομμένο, που του πάει πάρα πολύ. Θα προσθέσουμε ελάχιστο αλάτι, γιατί θα βάλουμε και τη μαγιονέζα μας, αλλά λίγο αλατάκι θα βάλουμε, καθώς και λίγο πιπεράκι. Πολύ λίγο. Και ερχόμαστε, φέρνουμε τη μαγιονέζα που μόλις χτυπήσαμε, σπιτική μαγιονέζα. Και θα βάλουμε 2-3 κουταλιές της σούπας από τη μαγιονέζα που χτυπήσαμε. Ξεκινάω να ανακατεύω. Έχω βάλει μία κονσέρβα τόνο, 2-3 κουταλιές της σούπας καλαμπόκι, ένα φρέσκο κρεμμυδάκι και ξεκίνησα με 3 κουταλιές της σούπας μαγιονέζα. Θα το ανακατέψω, να δω αν χρειάζεται κάτι άλλο. Μου φαίνεται έτσι λίγο το καλαμπόκι πολύ λίγο, οπότε ίσως προσθέσω λίγο ακόμη. Πολύ ωραία. Έχουμε κάνει εδώ τη γέμισή μας. Θα βάλω και λίγο κρεμμυδάκι επιπλέον, αλλά και λίγο καλαμπόκι ακόμα. Εδώ. Πολύ ωραία. Μαγιονέζα δεν μου φαίνεται να θέλει άλλο. Είναι πολύ εντάξει. Ή μάλλον θα προσθέσω μία κουταλίτσα για να μου δέσει όλα τα υλικά. Βοηθάει πολύ η μαγιονέζα, αλλά και ο τόνος, δεν έχουμε πρόβλημα, επειδή είναι ινώδες το κρέας του, είναι με ίνες που λέμε. Είναι ιδανικό για τέτοιου τύπου γέμιση, φάσα που λέμε. Και θα βάλω τη μαγιονέζα μου στο ψυγείο, γιατί η μαγιονέζα δεν κάνει να μένει εκτός ψυγείου, χαλάει εύκολα επειδή έχει τα αυγά. Θα βάλω τη μαγιονέζα μου στο ψυγείο και με ένα κουταλάκι του γλυκού θα έρθουμε και θα ξεκινήσουμε να γεμίζουμε τα καναπεδάκια μας. Το ωραίο που επίσης έχει αυτή η συνταγή είναι ότι συνήθως τα καναπεδάκια χρησιμοποιούμε κάποια φρυγανιά, κάποιο ψωμάκι, που δεν το θέλουμε πάντα αυτό, είναι και λίγο μονότονο. Αυτή είναι μια διαφορετική, αλλά παράλληλα και εντυπωσιακή και ωραία πρόταση. Να φάμε την κλασική και πολύ αγαπημένη, νομίζω στον περισσότερο κόσμο, τόνο σαλάτα, με ένα πιο επίσημο και όμορφο τρόπο. Πολύ ωραία.
με μικρό κουταλάκι γεμίζουμε μία κουταλίτσα του γλυκού και φροντίζουμε να προεξέχει και λίγο από πάνω, να φαίνεται ότι είναι πλούσιο σε γέμιση. Αυτό θα γίνεται μπουκίτσα, δελερώνονται τα χέρια, πιάνουμε το αγκουράκι. Το αγγούρι δεν έχει ούτε λάδι ούτε τίποτα, η γέμισή μας είναι πλούσια σε μαγιονέζα, σε γεύση, σε αλάτι κλπ. Οπότε και τα δύο μαζί αλληλοσυμπληρώνουν το ένα το άλλο. Πολύ ωραία. Φροντίζουμε αυτό και λίγο να προεξέχει. Για το μάτι να φαίνονται όμορφα. Πολύ απλή διαδικασία με ένα κουταλάκι του γλυκού. Ερχόμαστε και γεμίζουμε τα καναπεδάκια μας. Σε περίπτωση που κάποιος δεν του αρέσει η μαγιονέζα, ενδεχομένως να μπορούσε να βάλει και τυρί κρέμα. Έχω άλλη πρόταση με την ίδια διαδικασία για τυρί κρέμα. Μπορούμε να βάλουμε τυρί κρέμα, καπνιστό σολομό, πάλι λίγο κρεμμυδάκι φρέσκο, και να το έχουμε μια διαφορετική, μια εναλλακτική. Ή στην ίδια πιατελίτσα, αυτή είναι μια πολύ ωραία ιδέα, θα μπορούσαμε μερικά να είναι με τόνο και καλαμπόκι και μερικά με σολομό, κρέμα τυρί και άνηθο. Να έχει και ένα διαφορετικό αρωματικό δηλαδή. Οπότε και στο μάτι θα φαίνεται ωραία, θα νιώθει ο καλεσμένος ότι έχει τη δυνατότητα να επιλέξει, ότι δεν είναι όλα ίδια. Είναι ωραία στα καναπέ να βγάζουμε δύο ποικιλίες, δύο διαφορετικά είδη. Είναι πολύ ωραία ιδέα αυτή και θα μπορούσαμε, ναι, με κρέμα τυρί, γιατί νομίζω ότι με τον τόνο δεν θα μου τέριαζε τόσο, αλλά με τον καπνιστό σολομό, κρέμα τυρί, καπνιστό σολομό, λίγο άνηθο ψιλογωμένο, λίγο φρέσκο κρεμμυδάκι, πάλι την ίδια διαδικασία με τα αγκουράκια κομμένα με αυτόν τον τρόπο και ανοιγμένα από μέσα, να γεμίσουμε με αυτή τη φάσα, μια διαφορετική φάσα. Πολύ ωραία. Θα βάλω και λίγα σπυράκια από το καλαμπόκι μου, αφού το έχω και στη γεύση, θα γαρνίρω και στην επιφάνεια. Είμαστε εδώ. Πολύ ωραία, περίσσεψε η γέμισή μας, αλλά θα κάνουμε και δεύτερο αγκουράκι, οπότε δεν έχουμε θέμα. Και να έρθουμε να ξεφουρνίσουμε τις κρέπες μας. Πολύ ωραία. Μας χοβολάει, τα αρώματα είναι εξαιρετικά. Φυσικά είναι καυτό και πρέπει να σετάρει, να κάτσει που λέμε. Αλλά είναι, πιστέψτε με, μια πεντανόστιμη συνταγή. Είναι πολύ ωραίο, πολύ ωραία πρόταση και για μπουφέ. Να το έχουμε στο μπουφέ με το ωραίο μας το πυρέξ, μια ωραία τσιμπίδα και οι καλεσμένοι να σερβίρονται ατομικά ο καθένας το κομματάκι του, τα καναπεδάκια μας, έρχονται γιορτές, ονομαστικές γιορτές, γιορτές των Χριστουγέννων, θα ανοίξουμε τα σπίτια, θα καλέσουμε κόσμο, είναι νομίζω πολύ όμορφες και εμφανίσιμες και νόστιμες προτάσεις για αυτές τις μέρες που από εδώ και πέρα έρχονται. Αυτά από μας για σήμερα, ελπίζω να δοκιμάσετε τις συνταγές μας και να σας αρέσουν. Καλό απόγευμα και ραντεβού εδώ αύριο με νέες συνταγές.